όλους τους οδηγούς του Hellas Racing. Ονομάζομαι Σπύρος και οι περισσότεροι από εσάς με γνωρίζετε με το όνομα Car 21 for Life. Βρισκόμαστε στην Κίνα για να παρακολουθήσουμε το δεύτερο αγώνα της σεζόν, ο οποίος αναμένεται και είναι δραματικός εννοείται, γιατί στην πρώτη εκκίνηση, στην πρώτη στροφή της εκκίνησης πιστεύω θα έχουμε συμβάντα, δεν υπάρχει περίπτωση. Από εκεί και πέρα θέλω να ευχαριστήσω την ομάδα της Toro Rosso για την επιλογή που έκανε για να με επιλέξει ως νούμερο 1 οδηγό της ομάδας. Όπως επίσης και τον τεχνικό διευθυντή της Toro Rosso, τον Νικόλα 1987, τον οποίο ορισμένοι από εσάς τον θυμίζετε, τον θυμάστε από τη μικρή θητεία που είχε με τη Mercedes στο GP2 και εντάξει, αποφάσισε να κρεμάσει τα ράντια και το κράνος για να γίνει τεχνικός διευθυντής της Toro Rosso. Καλή επιλογή. Τέλος πάντων. Λοιπόν, από εκεί και πέρα εύχομαι να έχουν όλοι έναν καλό αγώνα, χωρίς συγκρούσεις, ελάχιστα προσπεράσματα πάνω σε μένα εννοείται. Κυρίως εγώ θέλω να προσπερνάω, τέλος πάντων. Και να δώσω και περαστικά στον συνάδελφο και φίλο οδηγό Ίκαρο Σάκη, ο οποίος να ξέρετε ότι στη Ferrari πήγε με βίσμα. Απλά ήξερε το Μοντιτζέμο, δεν το συζητάμε. Εγώ ήταν να πάω στη θέση του, αλλά τον επιλέξαμε τώρα καταλάβατε. Του δώσανε και 2-3 κατοσταρικάκια και δέχτηκε ο άλλος, αφού ήταν loser, δεν είχε να πάει πουθενά. Το οποίο σήμερα θα τρέξει με μπαταρισμένο πόδι. Τώρα να δω πώς θα το κάνει αυτό, αλλά τέλος πάντων. Με μοχλό μάλλον θα τρέξει. Παπάρια. Τέλος πάντων. Αυτά. Λοιπόν, εύχομαι ένα καλό αγώνα και περαστικά σου φίλε Σάκη. Κλείστο.